Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι του Greek Geek ή αλλιώς εν συντομία GG. Σήμερα θα παίξουμε το Overwatch της Blizzard που μας αρέσει πάρα πολύ. Θα παίξουμε ranked παιχνίδια στο δρόμο για το 36 level ή skill ή κάτι τέλος πάντων, και θα μιλήσουμε και για την ταινία Green Room που είδα χθες και μου άρεσε πάρα πολύ. Να πούμε γρήγορα πριν ξεκινήσουμε να παίζουμε ότι το Green Room είναι ένα adventure, ένα surviving adventure horror τριλεράκι. Θα πάρω Reinhardt. Όχι. Defend. Ναι. Θα πάρω. Καλά είμαστε. Μ' αρέσει πολύ αυτός ο χάρτης. Γενικά, να πω την αλήθεια ότι μου αρέσουν όλοι οι χάρτες του Overwatch και πιστεύω ότι η επιτυχία του παιχνιδιού βρίσκεται στους καλοσχεδιασμένους χάρτες. Λοιπόν, τι λέγαμε για το Green Room? Να πούμε ότι στο Green Room πρωταγωνιστεί ο Patrick Stewart, ο οποίος είναι και ο καθηγητής των X-Men, ο Xavier. Παρόλα αυτά παίζει το ρόλο του κακού, οπότε εμφανίζεται λίγο ο πραγματικός πρωταγωνιστής. Είναι ο αδικοχαμένος Άντων Γέλτσιν, ο οποίος τον έχετε δει και στο Star Trek, εγώ τον θυμάμαι και στο Terminator το καινούριο. Γενικότερα είναι ένας ηθοποιός πολύ υποσχόμενος, ο οποίος στις 19 Ιουνίου έχασε τη ζωή του σε ένα αυτοκινηστικό δυστύχημα στην Αμερική, νομίζω στην Καλιφόρνια. Είχε παίξει, τον είχαμε δει σε πάρα πολλά. Καθίστε λίγο να καθαρίζω αυτό εδώ και να πουσάρουμε λίγο εδώ. Το Green Room είναι μια πολύ ωραία περιπέτεια. Για ένας πανικούλης αλλά έχουμε κρατήσει μέχρι στιγμής πολύ καλά. Να τους έρχεται. Και γενικότερα γίνεται ένας χαμός. Δεν θέλω να κάνω ντου, αλλά θα κάνω, γιατί γιόλο. Έλα πάμε. Ωραία, το έχουμε παίξει μέχρι στιγμής. Κρατάμε γερά. Όσο δεν βγαίνουν αυτοί δεν έχουμε πρόβλημα. Οπα, πάρε εσύ. Τον φάγαμε, τι, ξαφανιστήκε. Πού είναι όλοι τους? Μάλλον είναι νεκροί. Το Green Room λοιπόν διαδραματίζεται στην Αμερική, όπου ένα συγκρότημα το οποίο δεν έχει στον ήλιο μοίρα παίρνει ένα geek για να πάει να παίξει σε ένα συνέδριο skinhead. Γίνονται μάρτυρες μιας δολοφονίας και από εκεί και πέρα ξεκινάει ένα πανηγύρι επιβίωσης, το οποίο έχει και πολύ splatter αν δεν το αντέχετε και αρκετά δραματικές στιγμές. Οπα, τώρα νομίζω ότι είμαι δύσκολα. Σε καμία των περιπτώσεων δεν προτείνεται για ανθρώπους που δεν αντέχουν τη βία. Και σε καμία περίπτωση δεν προτείνεται για κάποιους οι οποίοι δεν θέλουν να
δούνε γκορ σκηνές οι οποίες σε φαγιά. Μπαστιόν έκανε δουλίτσα. Το προτείνω, είναι popcorn movie. Δεν φαντάζομαι ότι θα βρει διανομή στο σινεμά. Πιστεύω ότι θα βγει κατευθείαν σε DVD. Για DVD και για παρέα στο σπίτι είναι πολύ καλή περίπτωση, αρκεί βέβαια να μην θέλεις να δεις μια ταινία η οποία έχει την αδικαιολόγητη βία μέσα της. Φύγει και κάποια θεματάκια, δεν είναι άσχημα όλο αυτό που πάει να μας περάσει, αλλά δεν το βαθαίνει πάρα πολύ. Την προτείνω. Έχει ωραίους πρωταγωνιστές. Και έχει ωραίο action. Εδώ τώρα μάλλον πρέπει να έχουμε κερδίσει, αλλά εντάξει, ούτε η ultimate δεν χρειάστηκε, μπράβο, πήγαμε πολύ καλά. Οι γνωστές δικαιολογίες για κάποιον FK, αλλά τι να κάνουμε, την έχουμε απαντήσει και εμείς. Attack, πάλι θα βγω με Reinhardt. Είπαμε, αν θέλεις να προχωρήσεις πρέπει να έχεις τουλάχιστον 2 tank. Στα attack, εδώ πάμε με ένα. Θα πάμε 2 support. Μάλιστα. Κάτσε να το γράψω. Support. Οκ. Okay. Αφού θέλετε έτσι να το παίξουμε, ας το παίξουμε έτσι. Τι άλλο μπορούμε να πούμε για το Grim Room? Το θεματάκι έτσι με τους ναζί, νεοναζί μέσα στην καρδιά του αμερικάνικου νότου και όλη η εμπορευματοποίηση όλης αυτής της κατάστασης έχει και λίγο από πίσω την κριτική του διάθεση. Εμένα μ' άρεσε αυτό, όπως μου άρεσε και επίσης το ότι διατηρεί και ένα χιούμορ έτσι λίγο περίεργο, που και με αυτό μας αρέσει. Παπά, δεν κάνω λάθος, εγώ το παίρνω τώρα. Δεν τον έφαγα όμως. Και με έφαγαν. Ναι, δεν πήγε καλά αυτό. Έχουν 2 Reinhardt. Ναι. Ναι. Νομίζω ότι είναι πολύ έξυπνη κατάσταση να πάμε με ένα tank. Τα παιδιά τα καταφέραν πολύ καλά. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει. Κερδίσαμε. Wow. Άνετα κιόλας. Λοιπόν, αυτά για το Green Room. Θα σας έχω κάτω στα σχόλια το link για το IMDb, καθώς και θα ψάξω να δω πληροφορίες αν η ταινία θα βγει τελικά στους κινηματογράφους στην Ελλάδα. Είναι φετινή διανομή και στην Αμερική, παρόλο που είχε γυριστεί πέρσι. Αν παρελπίδα βγει, είναι μια καλή επιλογή για τους λάτρεις αυτής της σκηνής. Όπως βλέπω ότι κερδίσαμε, πάλι λείπω από τους καλούς τους παίκτες, εννοείται, αλλά η νίκη μετράει. Τι να κάνουμε για να φτάσουμε στο σκοπό μας, που είναι το 36.
το οποίο νομίζω ότι... Ω, το πιάσαμε. Μπράβο, πάμε για 37. Οπότε, στο επόμενο επεισόδιο με μια ακόμα ταινία ή σειρά. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνετε μέχρι τώρα. Δείτε το Green Room. Φιλάκια πολλά. Εις το επανειδήν.